Κύριε Τριανταφυλόπουλε. Πάντως Πάτε την κυρία Λουκά να πει τίποτα για το ΜΙΕΤΣΕΛ. Πάντως πολύ ωραία Ελένη, πάρα πολύ ωραία. Ναι, ο Γρηγόρης. Ορίστε. Γιοναής. Δεν μίλησα εγώ. Ο Γρηγόρης. Ναι. Έλα Γρηγόρη. Έχουμε μια φίλη μας εδώ πέρα Ναι. που δεν πιστεύει στο Θεό και πιστεύει στο σατανά. Ποιος είναι αυτός? Μια φίλη μας, Ρέα τη λένε. Πώς τη λένε, Ρέα? Ναι. Από το Πανωρέα? Ναι. Θα είναι και ωραία. Φέρε μου γρήγορα τη Ρέα στο τηλέφωνο. Ναι, μισό λεπτό. Ναι. Ορίστε. Ναι, γεια σας. Φραχνιασμένη κυρία. Μάλλον τώρα κύριε Τριανταφυλόπουλο, εγώ νομίζω ότι κοροϊδεύουνε. Και εγώ αυτό νομίζω και Ναι. είναι προφανώς. Φραχνιάσαν όλες οι γυναίκες στη δουλειά. Εγώ δεν λέω μάλλον. Ναι, αλλά... Και πού θα πάει? Στην κόλαση μετά. Όταν δεν πηγαίνει κάθε Κυριακή στην εκκλησία, δεν εξομολογείται, δεν κοινωνάει, αυτός ο άνθρωπος θα πάει στην κόλαση. Σας το λέω, για κοιτάτε εσείς, πηγαίνετε κάθε Κυριακή στην εκκλησία. Στον εξομολογείστε, κοινωνάτε. Μόνο έτσι θα σωσηθείτε, έτσι ζείτε την αλήθεια. Εγώ πάω για να φάω μόνο κουφέτα στις γάμους. Και δεν πηγαίνεις κάθε Κυριακή στην εκκλησία? Πού και πού, αραιά και πού. Κακώς εξομολογείσαι. Όταν παίζει εκτός έδρας η ομάδα Την του. ώρα που γυρνάει από τη διασκέδαση. Εξομολογείσαι. Τι είναι αυτό? Εμένα δεν με αφήνουν να μπω στην εκκλησία. Γιατί Αναής? Γιατί βάφει τα νύχια του. Βρε παιδιά, είναι το θέμα. Δηλαδή εσείς έχετε... Der Start. 0 auf 100 in 2 Sekunden. Los geht's. Οκτώ λεπτά μετά τις 4, Αλφασπόρτ 107,4, η δική σας συχνότητα, 48-003-50. Τι να λέμε τώρα, το δικό σας τηλέφωνο. Δοσιακό 48-003-50. Όχι ελλαντικό ρε, δεν είμαστε κούντις, είμαστε. Ηλεκτρονικός χιτριαμέν @hotmail.com. Να σας πω ότι το 0942-688-738 θα μπορεί να δέχεται μηνύματά σας και το Σαββατοκύριακο, όταν δεν θα υπάρχει δικηγόρος του διαβόλου, όπως λέγεται το τραγούδι βράδυ Σαββάτου. Και εγώ είμαι κάπου. Έχουμε υποσχεθεί και μια ευκαιρία καλπάζουσα, θα έρθει αμέσως μετά την κυρία Λουκά. Γι' αυτό λοιπόν οι Φίλιπποι όλοι συντονισμένοι. Τέταρτη υποδρομία. Πάμε λίγο δυναμικά, πάμε στις τηλεφωνικές μας γραμμές, πάμε. Καλημέρα. Και Νίκο, καλημέρα. Καλημέρα. Εγώ λέω και όσοι θέλει, εντάξει. Νίκο μου, δεν μπορώ να σου πω περισσότερα, καταλαβαίνεις ότι έχουμε... Καλώς όρισες. Δεν είναι με το ζόρι αυτά είναι με το ζόρι. Ελένη, ο Νίκος μπήκε πρώτη φορά στην παρέα μας, καλή χρονιά να του πούμε. Καλή χρονιά. Ναι, καλή και ευλογημένη χρονιά. Πόσο χρονών είσαι, Νίκο? 18 και κάτι. 18. Είναι όλα αυτή, έχει ανάγκη, είναι το μέλλον. Άκουσε. Εγώ ανώμαλος δεν είμαι, εντάξει. Εντάξει. Απλά αγαπάω. Εσένα πώς σε λένε, για πες μας πώς σε λένε, Παναγιώτη? Παναή. Αναής με Παναγής. Και τι Αναής μου λέτε, κύριε Στρέτο? Φαντάρος πήγες Είχα ένα μπαρμπαγοντάι, το ξακουστό το Παναγί,
καμαρίχια συγκλεί. Μου φαίνεται από το τραγούδι έχει πάρει το όνομά του. Και εγώ έτσι ήμουν, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Έτσι ήσουνα. Ένα παλικάρι σαν μικριά τα νερά, αλλά Κύριε Τριανταφυλόπουλε, το Ελένη, χθες είχαμε συζήτηση για το σεξ και το σεξ με προφυλάξεις. Τι μάλιστα. Τι χωρίς λες εσύ? Εγώ δεν το δέχομαι με προφυλάξεις. Δεν το δέχεσαι με προφυλάξεις? Όχι, Προχωρημένη σε βρίσκω, Ελενίτσα μου. δεν είναι χριστιανικά αυτά τα πράγματα. Η προφύλαξη είναι αμαρτία. Πώς, χωρίς? Βέβαια. Κι άλλοι τα λένε αλλά δεν τους ακούνε. Κοιτάξτε, εγώ έχω πει πολλές φορές αγνότητα, δεν έχω πει έρωτα, έχω πει αγνότητα. Αχ, Ελένη Η 100% προφύλαξη είναι η αγνότητα. Πονάμε, μας χτυπάς, Ελένη μου. Δεν προφυλάγεσαι 100%. Την αγνότητα. Έτσι είναι, κύριε Ελένη. Εγώ λέω αγνότητα. Ενώ χωρίς είναι αγνότητα, έτσι. Πού να βρεις κοπέλα τώρα αγνή? Όταν παντρευτεί κάποιος θα κάνει ελεύθερα, δεν θα προφυλάγεται. Πού να βρεις κοπέλα αγνή, κύριε Ελένη, τώρα παντρευτείς? Υπάρχει ένας Κώστας? Ναι. Ωραία. Υπάρχει άλλος Κώστας? Ευχαριστώ. Να τους, σαν τον Λάζαρο. Ναι, Κώστα. Ο Κώστας που υπήρχε έχει φύγει και έχω μείνει εγώ στη θέση του. Δεν ξέρω να έχεις καταλάβει. Θωμάς. Ο Κώστας έγινε Θωμάς. Περίπου. Μάλιστα. Και θα κλείσω και εγώ τώρα. Πριν όμως κλείσω θα ήθελα έτσι να ανάψω λίγο τα αίματα εκεί. Να κάνω μια ερώτηση στην κυρία Λουκά. Αν μου το επιτρέπεις. Ναι, βεβαίως. Δεν πρέπει να νευριάσει, δεν ξέρω. Εγώ θα κάνω μια ερώτηση και θα κλείσω. Καταρχήν, Χρήστο, καληνύχτα, καλή συνέχεια. Και τώρα για την κυρία Λουκά, αφού είναι κατά το στοματικό έρωτα και τέτοια, θα ήθελα να μάθω ποια προκαταρκτικά κάνει αυτή. Τώρα αυτά είναι προσωπικά και νομίζω ντροπή μου με ρωτάτε τέτοια πράγματα. Και τι κάνει? Εμείς μιλάμε σοβαρά, νομίζω. Μιλάμε σοβαρά, έτσι. Ναι, επειδή κάποιο παιδί ήθελε να με ρωτήσει κάτι άλλο προηγουμένως. Ναι. Ωραίες τι. Χρήστο, καληνύχτα έτσι και στα υπόλοιπα παιδιά. Γεια καλή συνέχεια. Γεια σου Θωμά. Ωραίες λίγο πιο δυνατά. Χρήστο, καληνύχτα έτσι και στα υπόλοιπα παιδιά. Καλή συνέχεια. Γεια σου Θωμά. Ωραίες λίγο πιο δυνατά. Κύριε Λουκά, έχω ένα πρόβλημα. Έχω πολύ καιρό με μια γυναίκα και ήμουν 85 κιλά και είμαι 65 και αν δεν εγώ δεν είμαι φυσιολόγος. Θέλει να κάνει έρωτα. Τι? Τώρα κοιμάται, γι' αυτό δεν φωνάζω. Ναι, εντάξει. Τι, κάθε βράδυ μου έχει παρασυντή και παντόφλα πέφτει. Τι να κάνω? Έχεις μπουκάρει σε κανένα διαμέρισμα και πήρες τηλέφωνο. Τώρα εμείς λέμε άλλα τα θέματα. Μιλάμε για την πραγματική αγάπη. Μεγάλο πρόβλημα, αφού εντάξει. Όχι, ξέρετε τι λέει. Σας διαψεύδει. Είπατε ότι οι άντρες εκμεταλλεύονται τις γυναίκες. Τώρα αυτό λέει το αντίθετο. Γι' αυτό πήγα και εγώ. Αυτό λέει το αντίθετο. Μισό Την λεπτάκι, έχει κύριε. παντρευτεί αυτή τη γυναίκα? Παντρεμένη, χωρισμένη. Αντώνη, καλημέρα. Παντρεμένος, ναι ή όχι? Τι παντρεμένος δεν είναι, τίποτα, έτσι την κορυδεύει την κοπέλα. Λέβεσαι την κοπέλα αυτή. Μισό λεπτάκι. Να την παρατήσεις. Μισό λεπτάκι, Ελένη, μισό λεπτάκι. Αντώνη. Εγώ προηγούμενος είμαι. Λοιπόν, καλημέρα, Αντώνη. Περιμένετε, πρέπει να πάμε σε διακοπή. Είναι ήδη 5 και 1 πρώτο. Αυτά που τα λένε αυτά, αυτοί που τα λένε αυτά τα πράγματα είναι στερημένοι άνθρωποι. Ποιοι? Για μένα, έτσι. Ποιοι? Αυτά που λένε όλοι. Εισαγγελέας. Όχι, για την κυρία Λουκά εννοώ. Είναι στερημένοι άνθρωποι. Πώς σε λένε εσένα? Αντώνης. Κάνεις λάθος, εγώ δεν είμαι στερημένη. Εγώ έχω γνωρίσει την πραγματική αγάπη που εσύ είσαι πεινασμένος, δεν την έχεις γνωρίσει την πραγματική αγάπη. Εσύ προσωπικά που μου το είπες τώρα, εσύ είσαι ο στερημένος. Εσύ δεν έχεις βρει το μισό σου, το έχεις βρει το μισό σου. Έχεις βρει την Εύα σου την έχεις βρει. Τον Αδάμο μου έβρισκε, υπήρχε πρόβλημα. Όχι, συγγνώμη, την Εύα σου την έχεις βρει, όχι. Την έχω βρει. Εσύ είσαι ο στερημένος άνθρωπος, κάνεις λάθος. Εγώ είμαι χορτασμένη, εγώ έχω ζω την πραγματική αγάπη, τη ζω. Έχω βρει το μισό μου, ξέρω ποιο είναι το μισό μου. Μισό λεπτάκι, θέλει να μιλήσει. Λυπάμαι πραγματικά, κυρία Λουκά, γιατί γελιοποιήσετε. Εγώ γελιοποιούμε. Για ποιο λόγο? Επειδή σου λέω την αλήθεια ότι είσαι στερημένος και πεινασμένος. Τότε, κυρία Λουκά, συγγνώμη, ο Θεός επειδή είσαι στερημένος και πεινασμένος, γι' αυτό γελιοποιούμε. Τότε, κυρία Λουκά, ο Θεός φταίει ο Θεός να μην κάνει τη γυναίκα. Και τι την έκανε? Τι λες, βρε, τι λες? Τη γυναίκα γιατί την έκανε, κυρία Λουκά? Για ένα σκοπό την έκανε. Από εκεί και πέρα. Για ποιο σκοπό την έκανε? Για να σε ικανοποιήσει σεξουαλικά? Γι' αυτό όχι την έκανε. Τόσο χαζές είναι αυτές οι γυναίκες που κάθονται μαζί σου. Εγώ αν ήμουν δεν θα καθόμουν, να σου πω την αλήθεια. Γιατί εγώ θα καθόμουν? Τόσο χαζές είναι αυτές όλες οι γυναίκες που κάθονται και σας κάνουν όλα τα γούστα και τις ορέξεις. Τόσο κουτές είναι. Για μένα είναι πολύ κουτές.
Κυρία Λουκά. Πολύ κουτές και τις υποβιβάζετε σε πράγμα. Οι γυναίκες δεν είναι πράγμα να σας ικανοποιούν. Δεν είναι φαγητό, το καταλάβατε. Αλλά τόσο κουτές είναι αυτές οι κοπέλες. Δυστυχώς, τι να πούμε, δυστυχώς. Εκεί έχετε υποβιβάσει τη γυναίκα. Το ιερό αυτό που ο Θεός έπλασε τη γυναίκα από το πλευρό του άντρα. Κυρία Λουκά, εγώ όσες φορές βγαίνω έξω, έτσι, βλέπω γυναίκες οι οποίες έτσι προκαλούν τον κάθε άντρα. Δεν σημαίνει ότι όλες είναι έτσι όμως. Καλά, εντάξει, οπωσδήποτε. Σε αυτό δεν αμφιβάλλω. Το θέμα είναι ότι προκαλούν, έτσι. Εντάξει, δεν λέω ότι δεν προκαλούν. Δεν είπα το αντίθετο. Τι σχέση έχει αυτό με αυτό που συζητάμε τώρα? Τι σχέση έχει? Έχει πολύ μεγάλη σχέση, κυρία Λουκά. Γιατί και οι γυναίκες ακόμα φταίνε. Μα δεν είπα ότι... γιατί την πραγματική αγάπη, όπως είναι ο Ερωτόκριτος και Αρετούσα, όπως είναι ο... Η Αρετούσα, πού το θυμίζεις? Να σας πω, να τραγουδήσω λίγο τον Ερωτόκριτο, Ναι. Ωραία, ακούστε. Μισό λεπτάκι. Ναι.